Είναι όλα μέσα. Σήμερα έκανα κάτι που δεν είχα ξανακάνει ποτέ. Είναι λίγο αργά για να κυκλοφορείς έξω μόνος σου. Δεν θα τα μετρήσεις. Είναι όλα εντάξει. Άμα φύγουμε τώρα, ναι. Άργησες. Έπρεπε να αλλάξω αμάξι. Σε είδε κανείς? Θέλω να είμαι σίγουρος ότι δεν αφήνω ίχνη πίσω μου. Κανόνας νούμερο 1. Εσύ μου το έμαθες αυτό, θυμάσαι? Άσε τα μαθηματικά για τον Αρχιμίδη, αγόρι μου. Τι έγινε? Λίστεψαν ένα βενζινάδικο εκεί κοντά. Πλάκωσαν οι μπάτσοι και γι' αυτό άργησα. Έτσι εξηγείται που βρήκε τα λεφτά το πουλάκι μου. Και δεν του φαινότανε. Είδες πως όταν θέλεις μπορείς να πληρώσεις? Για όλα υπάρχει τρόπος, μωρό μου. Όχι πάνω στην τσόκα, μη γαμίσου γάλα στο παιχνίδι, τα βλέπεις! Εκεί στο έπιπλο, αγόρι μου. Έλα, σε παρακαλώ. Είναι εντάξει? Έτσι φαίνεται. Κάτι ξέχασες. Πού πας? Πάω να ξεκουραστώ. Μισό. Η γυναίκα μου έχει κανονίσει να πάει στην όπερα. Λατραβιάτα. Θέλω να την πας εσύ. Την πας και μετά φεύγεις. Ναι, αλλά ποιος θα τη γυρίσει? Μην αγχώνεσαι, αγόρι μου. Θα τη φέρω εγώ μετά. Πήγαινε την εσύ και μετά κάνω την κουστάρεις. Κάτι είναι τώρα γιατί έχω αφήσει μια δουλειά στη μέση, δεν βλέπεις? Φαίνεσαι κουρασμένος. Ναι, είχαμε μια παραλαβή σήμερα. Έχεις μαύρους κύκλους στα μάτια σου. Έχω αϊπνίες το τελευταίο καιρό. Δεν μου κάνει εντύπωση. Τι εννοείται? Έχει τον τρόπο του να φτάνει στα ωριά του όποιον έχει σχέση μαζί του. Μην απαντάς, ξέρω. Αφεντικό σου είναι. Εσύ πρέπει να κάνεις πάντα αυτό που σου λέει. Αυτή είναι η δουλειά μου. Δυστυχώς. Αυτή είναι η δουλειά σου.
Άφησα με λίγο παρακάτω. Είστε σίγουροι? Ναι. Πρόσεχε μόνο. Δραματικά έχει αυξηθεί η εγκληματικότητα τις τελευταίες μέρες στη χώρα μας. Λίγο νωρίτερα φύτηκε ένα μπενζινάδικο κοντά στην περιοχή του ΣΕΠ. Ο δράστης, αφού απείλησε με όπλο τον υπάλληλο, πήρε στη συνέχεια γύρω στα 2.000 ευρώ. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος έκανε σήμερα το πρωί σχόλιο για το έντονο κοινωνικό πρόβλημα που έχει δημιουργηθεί εξαιτίας της κρίσης. Τι θέλετε? Είναι μέσα ο Τάσος. Τι τον θέλετε? Είναι για κάποιο θέμα οικονομικής φύσεως. Λείπει μέρες, είναι στην επαρχία. Α, τότε δεν θα σε πειράζει να ρίξουμε μια ματιά μέσα, Σας είπα δεν είναι εδώ, έχει φύγει εδώ και μέρες. Ωραίο σπίτι, Βλέπω έχετε καλό γούστο και στα αντικείμενα. Δεν νομίζω να με δουλεύεις, έτσι. Γιατί έχω την αίσθηση ότι κάτι μου κρύβεις. Δεν ξέρω, πήγε στην επαρχία στους γονείς του. Ωραία, δώσε μου διεύθυνση και τηλέφωνο. Δεν μου έχει πει. Δεν σου έχει πει? Τι σκατάγκομεν άπησε τότε. Ειλικρινά δεν ξέρω. Σε έχει γραμμένη και παρόλα αυτά τον καλύπτεις, Τελικά είσαι πιο ηλίθια από ό,τι φανταζόμουν. Θα το πληρώσω. Θέλω λίγες μέρες ακόμα. Είχα κάτι μπλεξίματα. Θα τα βρω τα λεφτά, το υπόσχομαι. Θέλω λίγες μέρες. Αυτά είναι όλα μου τα λεφτά. Τι είναι αυτά, 5 πρέπει να μας δώσει, φιλαράκο. Τόσο έχουν πάει με τους τόπους. 3 μέρες. Σε 3 μέρες θα έχω όλα τα λεφτά. 3 μέρες, το υπόσχομαι. Σε 3 μέρες. 2 μέρες. Και ξέρεις τι θα γίνει άμα δεν τα έχεις, Πίστεψε με, θα σε βρούμε όπου και να πας. Μια μέρα εκεί που θα ψωνίζεις σαν μέριμνος, θα νιώσεις το χάρο να σένει στην πλάτη σου. Και το τελευταίο πράγμα που θα σκεφτείς θα είναι πώς στο διάλογο με βρήκαν αυτοί. 2 μέρες. Θα τα έχω 2 μέρες. Το υπόσχομαι, 2 μέρες. Είδες μπαγάσα. Το ξέρα ότι θα συνεννοηθούμε στο τέλος. 2. Τι μακριά δάχτυλα, τι όμορφα δάχτυλα. Της μαμάς σου. Αγάπη μου. Πώς πήγανε ξενερώσεις αυτή τη εβδομάδα? Έτσι, μπράβο. Γυναίκες μου, αγάπες μου. Δεν θα το σηκώσεις? Αρχιά μου, είσαι χορτούν. Κάποιος συζητάει. Ναι. Μεθαύριο είπαμε, γαμημένε!
Τι είναι αυτό που δεν καταλαβαίνεις? Σου έδωσα ήδη αρκετή διορία. Ωραία. Ωραία! Ωραία! Και κάτι τελευταίο. Μην προσπαθείς να την κοπανίσεις. Σε όποια τρύπα και να κρυφτείς, θα έρθω εγώ ο ίδιος προσωπικά και θα σε ξετρυπώσω. Και μην ξαναπάρεις τηλέφωνο στο σπίτι μου σε ώρα φαγητού. Ενοχλείς την οικογένειά μου. Άκουσες! Συγγνώμη. Συγγνώμη, αγάπη μου. Μια παρεξήγηση ήταν που έπρεπε να λυθεί. Μια καριόλα, εγώ φταίω που σ' ανέχομαι με το κάθε μαλάκα που πας και γυρνάς. Εγώ, εσύ είσαι παρανοϊκός και εσύ με έχεις παραμελήσει τελευταία. Πες μωρέ, εγώ σε παραμελώ τώρα, προχώρα. Καριόλα, έλα προχώρα από εδώ. Ακόμα έτσι είσαι? Έχει πρόβλημα το Λόκερ. Δεν φταίει το Λόκερ. Εγώ έχω αρχίσει και σκουριάζω. Κάποτε όλα αυτά ήταν πολύ εύκολα. Πώς σε λέμε? Γρηγόρης. Χαίρομαι πολύ, Βαγγέλης. Γρηγόρη, θα σου δώσω μια συμβουλή. Ποτέ μην φτάσεις στην ηλικία μου. Μείνε εκεί που είσαι. Μια χαρά σας βλέπω. Σου ευχαριστώ πολύ. Είσαι καλό παιδί. Πού πάμε? Ξεκίνα και θα σου πω. Ο κύριος Οικονομόπουλος. Ο ίδιος. Ήρθα να εισπράξω το χρέος σου για τον Μάρκο. Σήμερα είναι η μέρα για την πρώτη δόση. Δεν πάνε καλά οι δουλειές, ρε παιδιά. Λυπάμαι που το ακούω. Φαντάζομαι θα φταίει η κρίση, Ναι, οι πελάτες δεν έχουν να με πληρώσουν και τα καθυστερούν. Γι' αυτό δεν σας έχω στείλει ακόμα τα χρήματα. Μόλις με πληρώσουν όμως θα σας τα στείλω. Μπορεί και σε μια εβδομάδα δηλαδή. Να πηγαίνουμε δηλαδή, δεν έχουμε κάτι άλλο. Όταν έχεις το ποσό μας ειδοποιείς. Ναι, θα το έχω πολύ σύντομα. Νομίζω ότι είναι ο έργος της αγάπης όλο αυτό, ρε. Ήρθα με όλη την καλή διάθεση σε αυτό το μπουρδέλο το μαγαζί σου και εσύ μου φέρεσαι σαν να είμαι κανένας ξεφτύλας. Το κρατάς? Ηρέμησε. Δεν έχω λεφτά, αλήθεια σας λέω. Αυτό έπρεπε να το σκεφτόσουν όταν ήρθες να δανειστείς. Έτσι δεν είναι? Αυτά είναι που έχω. Δεν έχω άλλα. Δεν φτάνω. Σε μια εβδομάδα θα έχω και τα υπόλοιπα. Αλήθεια σας λέω, σε μια εβδομάδα. Ωραία, θα σου πω τι θα κάνουμε. Θα σου δώσω 3 μέρες. Και για να σιγουρευτούμε ότι θα τα έχεις τα λεφτά, θα σου δώσω έναν ακόμα καλό λόγο. Ποιο είναι το καλό σου χέρι? Όχι, όχι. Ωραία, θα το πάρουμε στην τύχη. Φέρε μου το δεξί του χέρι. Όχι, τι πάτε να κάνετε. Μη, σε 3 μέρες θα τα έχω τα λεφτά. Αλήθεια σου λέω, δεν χρειάζεται να το κάνεις αυτό. Το ξέρω, ρε, ότι θα τα έχεις τα λεφτά. Το θέμα είναι να μάθεις κάτι άλλο. Να μάθεις ότι αυτά που κάνεις έχουν και τις επιπτώσεις τους. Δυστυχώς δεν έχουν όλη την ευκαιρία να το μάθουν αυτό. Είσαι πολύ τυχερός. Αυτή τη φορά ήταν μόνο ένα δάχτυλο.
Ήταν ανάγκη να του πάσεις το δάχτυλο. Όχι, αλλά χάρηκα που το έκανα. Όλοι αυτοί οι λεχρίτες σε κοροϊδεύουν κατάμουτρα κάθε φορά και μετά αρχίζουν να ξεθαρεύουν κιόλας. Γνωρίζουν το ρίσκο που υπάρχει από την αρχή. Πληρώνεις, κανένα πρόβλημα. Δεν έχεις, βρες έναν τρόπο να με εξοφλήσεις, δεν με ενδιαφέρει. Έτσι έχουν τα πράγματα. Έχεις σκεφτεί ποτέ σου τι είμαστε? Εκτός από τσιράκια φυσικά. Τι είμαστε? Είμαστε διακανονιστές. Αυτοί που επεμβαίνουν και φτιάχνουν τα πράγματα όταν τα πράγματα στραβώνουν. Επαναφέρουμε την ισορροπία και δεν χαριζόμαστε σε κανέναν. Ο καθένας πρέπει να μάθει να πληρώνει το χρέος του και στον χρόνο που πρέπει. Όποιος κάνει το κορόιδο, θα την πληρώνει. Κάτι σαν να παίζεις δηλαδή το ρόλο του Θεού. Δεν ξέρω τι κάνει αυτός. Αυτό που ξέρω εγώ είναι ότι αν ακολουθούσαν την ίδια τακτική με εμάς οι κολοκυβερνήσεις αυτού του τόπου, δεν θα είχαμε πέσει τώρα σε αυτό το λάκκο με τα σκατά που είμαστε. Ξαφνικά όλοι έγιναν μαλθακοί, καλοπερασάκηδες. Κάποια στιγμή όμως τελειώνει το πανηγύρι και έρχεται ο τύπος να εισπράξει. Εκείνη η γκόμενα που βγήκαμε τις προάλλες σε γούσταρε. Γιατί έφυγες? Δεν με ενδιέφερε. Δεν σε ενδιέφερε? Τι είσαι, κανένας μοναχός? Δεν πηγαίνω με πόρνες. Δεν είναι πουτάνα ρε κοπέλα. Φοιτήτρια είναι. Το κάνει για να πληρώσει τον νίκη της. Είναι δύσκολη χέρι. Ας είναι. Τέλος πάντων, αν δεν κάνει σκέφη δεν επιμένω. Άφησε με κάπου εδώ. Θέλεις παγωτό? Οι γονείς μου έχουν πει να μην μιλάω σε ξένους. Δεν είμαι ξένος. Μένουμε στην ίδια πολυκατοικία. Και μάλιστα και στον ίδιο όροφο. Δεν με έχεις παρατηρήσει ποτέ? Όχι. Κοίτα, έχει την καλύτερη βανίλια που έχεις δοκιμάσει ποτέ. Μπορώ να το φάω μόνος μου ή να μου κάνεις παρέα. Τι λες?
μόνος σου μένεις? Ναι. Η γυναίκα σου πού είναι? Δεν έχω γυναίκα. Δεν βαριέσαι? Βρίσκω πράγματα να κάνω. Σαν τι? Πάντα τόσες ερωτήσεις κάνεις. Δεν μου απάντησες στην ερώτηση. Σωστά, δεν σου απάντησα. Δουλεύω σε μια εταιρεία το πρωί. Καλύτερα που είσαι μόνος. Γιατί το λες αυτό? Οι γονείς μου μάλλον συνέχεια. Ο μπαμπάς μου γυρίζει εκνευρισμένος από τη δουλειά και φωνάζει στη μητέρα μου. Λέγεται box. Είναι άθλημα. Για ανθρώπους που αγωνίζονται. Σαν το Ρόκι εδώ. Την έχεις δει την ταινία? Όχι. Νομίζω θα σ' αρέσει. Πρέπει να φύγω. Θα μου ψάχνει ο πατέρας. Τότε να φύγεις. Δεν είναι σωστό να σε ψάχνει και να ανησυχεί. Πώς σε λέμε? Γρηγόρη. Εμένα με λένε Άλεξ. Τώρα πια δεν είμαστε ξένοι, μπορούμε να μιλάμε. Πάρω. Τι έγινε, καλά? Ναι, μια χαρά. Σου είχε έρθει ποτέ επιθυμία να κάνεις κάτι τρελό? Σαν τι? Δεν ξέρω. Κάτι παράτολμο. Κάτι μπορεί να σε ξελάσει πάνω από μια κατάσταση που έχεις μπλέξει. Ναι. Και τι έκανες? Δεν το έκανα. Μην ανησυχείς. Θα φτιάξουμε τα πράγματα. Ναι, έχεις δίκιο. Θα φτιάξουμε. Το κεφάλι έγινε 1000 κομμάτια. Σκοτώθηκε. Γιατί καθώς χορεύαμε, δεν κρατήθηκα και ξαφνικά του είπα «Σε είδα. Τώρα σε ξέρω καλά. Σε συχαίνομαι». Και ο προβολέας που φώτιζε τον κόσμο μόνο μιας έσβησε. Και από εκείνη τη στιγμή ποτέ δεν βρέθηκε στη ζωή μου φως δυνατότερο από αυτό το κερί της κουζίνας. Λοιπόν, ήταν καλό. Θέλω ακόμα πιο flat, εσωτερικό παίξιμο και βάλε λίγο μεγαλύτερες παύσεις. Το πάμε πάλι. Ήταν ένα παιδί. Ένα νέο αγόρι. Άξες πάλι τα υγιεινά. Ναι, είναι το αγαπημένο του φαγητό. Ειδικά οι καυτερές με έξτρα πιπεριά και ταμπάσκο. Εγώ απορώ πως τρώσω αυτά τα σκατά. Αφού μου αρέσουν τα καυτέρα. Και για σας μέσα. Είπες ότι ήθελες να μας δεις. Πώς σας φαίνεται η νέα μας βίλα? Θα γίνει το καινούριο μαστάκι. Bullet. Τη λατρεύω αυτή την ταινία. Ειδικά τη σκηνή της καταδίωξης. Όσα χρόνια να περάσουν, παραμένει κλασική. Έτσι δεν είναι κανένα? Δεν γυρίζονται ταινίες σαν κι αυτή. Όπως τα λες. Δεν βλέπεις πια ταινίες. Μόνο σκουπίδια. Όλα είναι για τα μπάζα. Ναι, δεν μας φώναξες να μιλήσουμε για σινεμά, φαντάζομαι. Έχω κάτι καινούργιο για εσάς. Δεν το έχετε ξανακάνει. Είναι κάτι που θα σας φτιάξει οικονομικά μια ζωή. Με τι έχει να κάνει?
Πιο δυνατά, αγάπη μου. Εδώ. Εδώ είναι πιασμένο. Εδώ είναι το λαιμουδάκι μου. Εδώ, αγάπη μου. Έτσι, μπράβο. Είναι καινούρια και πρέπει να την εκπαιδεύσουμε, καταλάβατε. Αν συνεχίσεις έτσι, θα το κάνεις μόνος σου. Βλέπετε. Ένας άνθρωπος μπορεί να τα κομμαντάρει όλα στον πλανήτη. Εκτός από τις γυναίκες. Εντάξει, για αρχάρια καλά τα πάει. Μου υποσχέθηκες κάτι. Κάνε υπομονή, αγάπη μου. Έχουμε επισκέπτες, δεν βλέπεις. Εγώ τώρα θέλω. Οκ. Μόνο κοίτα να αφήσεις κόρη στο τραπέζι όπως την άλλη φορά. Ρούφιξε τα όλα. Μην ανησυχείς, δεν θα πείσω τίποτα. Όσο τα άλλα κατεβαίνουν, η αξία του παραμένει σταθερή και ανεβαίνει. Χρυσός. Αυτό είναι το μέλλον. Χρυσά κοσμήματα με μεγάλη αξία. Έχουμε την τοποθεσία του καταστήματος και ξέρουμε πότε θα γίνει η καινούρια παραλάβη. Τα έχω κανονίσει όλα. Το μόνο που μένει είναι να μπείτε μέσα να πάρετε το εμπόρευμα και μετά δρόμο. Ο Τζόνι θα σας πει όλες τις λεπτομέρειες για το σχέδιο. Θέλω λίγο χρόνο για να το σκεφτώ. Δεν υπάρχει περιθώριο. Η ληστεία πρέπει να γίνει μεθαύριο. Είτε είσαι μέσα είτε έξω, πρέπει να το ξέρω. Αυτό ισχύει και για τους δυο σας. Τι ξέρουμε για το σύστημα ασφαλείας? Τα πάντα. Δεν θα το είχα προχωρήσει αν δεν ήμουν σίγουρος. Από εσάς εξαρτάται να το φέρετε εις πέρας. Γιατί πόσο μιλάμε? $500,000 για τον καθένα σας. Μια εβδομάδα μετά την παραλαβή του εμπορεύματος. Γιατί όχι αμέσως? Γιατί πρέπει ο άνθρωπός μου να το εξαργυρώσει. Αν μου έχετε εμπιστοσύνη. Είμαι τράπεζα. Δεν πρόκειται να χάσετε τα χρήματά σας. Οκ, εγώ είμαι μέσα. Κι εγώ. Κανέλο, πήγαινε τα παιδιά στο Τζόνι να σου εξηγήσει το σχέδιο. Καλή επιτυχία, κύριε. Έχουμε να κάνουμε μια δουλειά εδώ. Κάντε λίγο αργότερα αυτό. Ένα σετάκι και τελειώνω. Ο Πάνατη. Έτοιμος για τη μεγάλη στιγμή? Δεν κοιμήθηκες καθόλου. Όχι, δεν ήθελα να δω όνειρα. Ήμουν στο μπαρ. Στο μπαρ? Μην ανησυχείς. Έχω όσο καθαρό μυαλό χρειάζεται. Έτσι κι αλλιώς, δεν ξέρουμε για πόσο καιρό ακόμα θα είμαστε εδώ. Τι εννοείς? Τίποτα. Πάμε. Δεν είναι καταπληκτικό αυτό? Αυτό είναι καταπληκτικό.
Ναι, τελικά νομίζω αυτό είναι που Αυτό θέλω. Οκ, θα χρειαστώ τη συνεργασία σας για να κάνουμε γρήγορα και να μην έχουμε δράματα, έτσι. Ρέμιστε. Εσύ να ρεμίσεις. Μην διαλέξεις να το πατήσεις. Όχι. Στην άκρη εδώ εσείς. Θα πάρεις αυτό το σάκο και τον γεμίσεις μέσα σε 2 λεπτά με όλο το εμπόρευμα της μέρας και τα μετρητά. Έλα! Το ίδιο και εσύ. Έλα, σβέλτα, ρε! Τι τρέχει, κοπελιά, έχουμε διάθεση για επικοινωνίες. Όχι, τίποτα. Απλώς τι, θέλεις να σου φυτέψω καμία σφαίρα στο ωραίο σου προσωπάκι. Σας παρακαλώ, θα κάνουμε ό,τι μας ζητήσετε. Το ακριβώς θα κάνεις. Έτσι και δεν κάνεις ότι λέω, πρώτος θα πέσει νεκρός εδώ μέσα θα είσαι εσύ. Έλα! Πρέπει να φύγουμε, δεν έχουμε χρόνο. Και τα μετρητά. Δεν ήρθαμε για αυτά. Εγώ θέλω και τα μετρητά. Έλα, γρήγορα. Τελειώνατε, ρε! Υπό άλλες συνθήκες μπορεί και να με έπαιζε και συμπαθητικό. Δυστυχώς, bad timing. Πρέπει να φύγουμε. Πέρα το πράγμα. Ρούβα για να αλλάξετε. Είσαι σίγουρος ότι δεν σ' ακολούθησε κανείς? Ναι, είμαι σίγουρος. Καθυστερήσατε. Γιατί? Είχαμε ένα πρόβλημα. Τι πρόβλημα? Ένας υπάλληλος μας έκανε το δύσκολο, αλλά το λύσαμε το θέμα. Πώς? Με 38 επιχειρήματα. Είμαστε εντάξει. Για τις πληρωμές θα επικοινωνήσει μαζί σας ο μεγάλος. Πότε? Όσον ούπο. Ένα λεπτό. Εμάς ποιος θα μας γυρίσει πίσω? Ταξί έχει, κυκλοφορούν. Πώς σου φάνηκε? Δεν ήταν σαν βόλτα με roller coaster? Εκεί που του σημάδευες με το όπλο δεν ένιωσε ότι είχες τον έλεγχο? Τίποτα δεν συγκρίνεται με την αίσθηση του να τη γλιτώνεις τελευταία στιγμή. Και γαμώ τη φάση. Είσαι τρελός, ρε. Καταλαβαίνεις τι έκανες? Πάρ' τα χέρια σου από πάνω. Θα μπορούσα να μας είχαν σκοτώσει εκεί πέρα. Είπα, πάρ' τα χέρια σου. Και όλα αυτά γιατί? Για να πάρεις μερικά γαμημένα χρήματα παραπάνω. Τι κάναμε τη δουλειά, δεν σου φτάνανε αυτά που θα έπαιρνες? Ρίσκαρα τα πάντα εκεί μέσα για να κάνεις το κομμάτι σου. Δεν θα το ξαναπώ. Αυτά είναι δικά σου. Θα κέρδισες με την αξία σου. Δεν τα θέλω. Αν δεν ήσουν ηλίθιος, θα καταλάβαινες τι χάρη σου κάνω αυτή τη στιγμή. Αυτή είναι η μόνη αμοιβή που θα πάρεις από αυτή τη δουλειά. Ο μεγάλος συχαίνεται τις μοιρασιές. Προτιμά να σε δει νεκρό παρά να σου δώσει αυτά που σου οφείλει. Την άλλη φορά από εκείνη τη δουλειά στον Πειραιά πληρώθηκα κανονικά. Μιλάμε για χοντρά ποσά, όχι για ψιλολόγια. Εξάλλου σε εκείνη τη δουλειά σου είναι απλά μεταφορέας. Θα έρθεις?
Θέλω να σου εξομολογηθώ κάτι. Σ' ακούω. Είμαι ερωτευμένος. Με ποια? Εσύ δεν ξέρεις με ποια? Δεν είμαι χαζή. Ξέρω ότι υπάρχει κι άλλη. Δεν υπάρχει καμία άλλη. Μόνο εσύ, αγάπη μου. Τη μυρίζω πάνω σου τα βράδια όταν επιστρέφεις στο σπίτι. Δεν καταλαβαίνω για τι πράγμα μιλάς. Σελένα. Έτσι δεν είναι το όνομά της? Νόμιζες ότι δεν το ήξερα. Τόσα χρόνια ποτέ δεν σε ρώτησα κάτι για τις δουλειές σου. Αυτό όμως είναι διαφορετικό. Κουταμάρες! Λάθος πληροφορίες σου δώσανε. Σαν βασίλισσα δεν σε έχω. Ό,τι κάνω για ποιο νομίζεις το κάνω. Για να μην λείψει τίποτα. Ούτε από σένα, ούτε από τα παιδιά μας. Και αυτόν που εισπράττω σε ευχαριστώ. Τι θέλεις δηλαδή? Θέλεις να φύγεις? Ορίστε. Φύγε λοιπόν! Βιάζεσαι. Βελτιώνομαι. Άφησέ με. Όχι πριν μου δώσεις αυτά που χρωστάς στο μεγάλο. Θέλω λίγες μέρες ακόμα. Το ίδιο μου είπες και την άλλη φορά. Δεν έχεις βαρεθεί να τρέχεις? Εσύ δεν έχεις βαρεθεί να είσαι στο τσιράκι το μεγάλο? Να το θυμάσαι. Μπορείς και καλύτερα. Είσαι διαφορετικός. Τι πείσατε? Πέρασε πολύ γρήγορα από δίπλα μου και μου την άρπαξε. Δεν μου έχει ξανατύχει αυτό. Έχουν αγριέψει τα πράγματα το τελευταίο καιρό. Έχουμε γνωριστεί από κάπου. Δεν νομίζω. Πρέπει να φύγω. Μισό λεπτό. Ευχαριστώ. Είναι περίεργη εποχή. Θέλει λίγο προσοχή. Μισό. Πηγαίνετε θέατρο? Είναι το μέρος που παίζω. Είμαι ηθοποιός. Την Πέμπτη έχουμε παράσταση. Θα χαρώ πολύ να σας δω αν μπορέσετε.
Και πάλι ευχαριστώ. Τι κάνεις εκεί, δεν έχεις βάρδια? Είχα. Δεν νομίζω να ξανά έχω άλλη βάρδια, τουλάχιστον σε αυτό το γυμναστήριο. Τι εννοείς? Με διώχνουνε. Θέλαν να διώξουν ένα άτομο και βρήκαν εμένα. Με τη δικαιολογία ότι δεν είμαι αποδοτικός. Άρισα μια φορά γιατί έπρεπε να πάω τη γυναίκα μου στο νοσοκομείο. Νόμιζα ότι γεννούσε. Τελικά δεν γέννησε ακόμα. Δεν μ' άρεσε που το λέω, αλλά ώρες σκέφτομαι ίσως ήταν και καλύτερα να μην έμενα έγκυος. Τι θα κάνεις τώρα? Δεν ξέρω. Πάω ήδη για επόμενη απλήρωτη δόση. Και αν δεν έχω να πληρώσω μέσα στις επόμενες μέρες, θα μας κάνουν κατάσχεση και το σπίτι. Άντε, γεια. Να προσέχεις, φίλε. Νόμιζα ότι είχες φύγει στο εξωτερικό. Είχα καιρό να ακούσω νέα σου. Ακούγονται διάφορα για σένα. Ότι έχεις μπλέξει με κακές παρέες. Από πού τα άκουσες αυτό? Από εδώ και από εκεί. Ο κόσμος μιλάει. Ο κόσμος πρέπει να κοιτάει τη δουλειά του. Γι' αυτό το μαφιόζο δουλεύεις ακόμα, έτσι δεν είναι? Για να κάνεις τι? Να γίνεις εισπράκτορας, ένας νταμπατζής. Το τι κάνω είναι δική μου δουλειά και κανενός άλλου. Κατάλαβες? Κατάλαβα. Εγώ τα λέω όλα αυτά γιατί θέλω να σε βοηθήσω. Τι βοήθεια μπορεί να μου δώσει ένας ανήπορος γέρος σαν και εσένα? Μάλλον έκανα λάθος. Τελικά αυτή είναι η δουλειά που σου ταιριάζει. Δεν αξίζει να ασχολείται κανείς μαζί σου. Σας άρεσε η παράσταση? Ναι, ήταν πολύ καλή. Θέλετε κάτι άλλο? Όχι, είμαι εντάξει, ευχαριστώ. Ήρθατε. Μίλα μου στον Ενικό. Δεν έχουμε γνωριστεί κιόλας. Γρηγόρης. Νεφέλη. Παίζεις πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Έσκησες πάλι, φιλενάδα. Όλοι μιλούσαν για σένα. Ναι, καλά τι λέγανε. Το πόσο αδέξια ήμουν ή ότι ξέχασα τα λόγια μου το τελευταίο δεκάλεπτο. Έλα με τη μετριοφροσύνη σου, τελείωνε. Ήσουν πολύ καλή. Τον κύριο από εδώ δεν μου τον γνώρισες? Γρηγόρης. Καλά, δεν τα λέω Γρηγόρη. Νομίζω δεν θα μπορούσες να τα πεις καλύτερα. Σταματήστε να με πειράζετε. Έχω την εντύπωση ότι η φίλη σου τα λέει σοβαρά. Ακόμα εδώ είμαστε. Πρέπει να φύγουμε. Μας περιμένουν τα παιδιά στο κλαμπ. Α, ναι. Ναι, ούτως ή άλλως κι εγώ τώρα έφευγα. Έχω μια δουλειά αύριο. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ για όλα. Και για την τσάντα που μου έφερες. Μισό λεπτό. Είναι ο άντρας που επιτέθηκε στο ληστή για να σου φέρει πίσω την τσάντα σου. Ναι. Δεν έκανα τίποτα. Απλώς βρέθηκα στο σωστό σημείο τη σωστή στιγμή. Τώρα που έμαθα ποιος είσαι, δεν υπάρχει περίπτωση να πάμε στο κλαμπ χωρίς εσένα.
Ναταλία, ο άνθρωπος μπορεί να έχει δουλειά. Έχω απλώς πρωινό ξύπνημα. Και εμείς το ίδιο. Έρχεσαι για ένα ποτό και φεύγεις. Whisper of the song, find you well at peace and happy. Thought I had let you go, let you go. Γρηγόρη. Έφυγες χωρίς να χαιρετήσεις. Είδα ότι ήσουν απασχολημένη με το φίλο σου και είπα να μην ενοχλήσω. Δεν είναι φίλος μου. Για την ακρίβεια είναι πρώην φίλος μου. Πρέπει να φύγω. Ευχαριστώ πολύ για τη βραδιά και καλή συνέχεια στην παράσταση. Καλό βράδυ. Τι κάνεις εδώ, βρε χαζί? Να με τρελάνεις? Κάνεις όλο το γλέντι, έλα μέσα. Καρδιές τσαλάκωσα, ψυχές φαρμάκωσα κι ίσως ακόμα κι ο Θεός να με μισεί όσο και να μετανιώνω. Κύριε Μάρκο, τι κάνετε? Για χαρά, θα τακτοποιηθούν όλα αυτά που κάνουμε. Κάτσε. Και για όλα, και για όλα φταίς εσύ. Τι κάνεις εδώ πέρα? Είχαμε πει ότι θα τα σταμάτηκες όλα αυτά. Παράτα με. Με κάνεις ρεζίλ, το καταλαβαίνεις? Έπρεπε να ήσουν στο σπίτι μας τώρα. Με το παιδί μας. Πόσα χρόνια νομίζω ότι το κάνω αυτό? Για να εξαφανίζεσαι εσύ όποτε θέλεις και να εμφανίζεσαι ξαφνικά? Παράτησα τα όνειρά μου για να γυρνάς από εδώ και από εκεί. Και τώρα μαθαίνω ότι είσαι με αυτή τη μαύρη. Αρχίζεις να πίνεις πάλι? Καλά κάνω. Εγώ πίνω, αλλά έχω τη συνείδησή μου καθαρή. Δεν εκβιάζω κανένα, ούτε σκοτώνω για να αποκτήσω αυτά που θέλω. Χτύπαμε. Γιατί δεν στάζεις? Θα βάλεις κανέναν άλλο να το κάνει? Εσύ δεν είσαι άξιος να κάνεις τίποτα μόνος σου. Να τζουβαλιάσω αφεντικό. Εσύ θα μιλάς όταν σου λέω εγώ. Άκουσες! Μάλιστα. Σε πόση ώρα τελειώνεις? Σε καμιά ώρα, γιατί? Πρέπει να κάνουμε μερικές επισκέψεις. Πες πως δεν νιώθεις καλά γιατί πρέπει να φύγεις. Περίμενα να δω. Πάω να αλλάξω και έρχομαι. Έλα, πάλι το ίδιο παιχνίδι θα παίξουμε. Άσε λίγο εμένα. Δεν θα σου κάνουμε κακό. Θέλουμε μόνο να μιλήσουμε στον άντρα σου. Χρειαζόμασταν τα χρήματα για να κάνω εγχείρηση στο πόδι μου. Αν δεν το είχε κάνει θα ήμουν παράλυτη τώρα. Δεν αμφιβάλλουμε για τις καλές προθέσεις του φίλου σου. Το θέμα είναι αν θα σκεφτεί ότι όλα πήγαν στράφη όταν σε δει την άλλη φορά με διαλυμένο πόδι. Μην της κάνετε κακό. Τα βρήκα τα λεφτά. Τώρα μάλιστα. Αυτό θα πει σωστή συναλλαγή. Νομίζω μάλιστα ότι μου έχει αφήσει και παραπάνω εδώ. Ευχαριστούμε για τη συνεργασία και μας συγχωρείτε για την ενόχληση. Αν χρειαστείτε ποτέ ξανά οικονομική στήριξη, ξέρετε που θα μας βρείτε. Δεν πρόκειται να ξαναδανειστώ και ειδικά από εσάς.
Πού τα βρήκες τόσα χρήματα? Μην ανησυχείς. Όλα θα πάνε καλά. Έχεις σκεφτεί που μπορεί να τα βρήκε? Δεν φαντάστηκα ότι θα σε ένοιαζε. Δεν με νοιάζει. Απλώς είμαι περίεργος. Ο τύπος είναι άνεργος. Ή θα τα κλέψε ή θα τα δανείστηκε. Αν τα δανείστηκε θα πρέπει να ξεχρεώσει κάποιον άλλον. Που σημαίνει ότι δεν ξεμπερδεύεις ποτέ από αυτή την ιστορία. Πού πάμε τώρα? Πάμε να κάνουμε μια κοινωνική επίσκεψη στον κύριο Οικονομόπουλο, Οικονομόπουλε, καταλαβαίνεις, φαντάζομαι, το σημερινό δεν είναι κοινωνική επίσκεψη, έτσι δεν είναι? Τα έχω τα λεφτά. Ναι. Δεν νομίζω ότι έγινε σαφής. Λείπουν 50 γαμημένα χιλιάρικα. Αυτά μπόρεσα να μαζέψω. Αλλά σας υπόσχομαι ότι μόλις μου δώσουν κάποιοι πελάτες αυτά που μου χρωστάνε, θα σας δώσω και τα υπόλοιπα. Δεν με ενδιαφέρει πόσα σου χρωστάνε οι πελάτες σου, με ενδιαφέρει πόσα κρατάω στα χέρια μου αυτή τη στιγμή. Τι διάολο, ρε. Θες να σου κάνω μεγαλύτερη ζημιά για να καταλάβεις? Θα τα βρω τα λεφτά. Σας παρακαλώ, δεν σας λέω ψέματα. Θα τα βρω, σας παρακαλώ. Έτσι θα το συνεχίσεις. Ο σκοπός είναι να παίρνουμε τα χρήματα άμα μπορούν οι άλλοι να μας τα δώσουν. Άμα δεν μπορούν, τι θα γίνει, δηλαδή, θα τους σκοτώνουμε? Φυσικά και μπορούν. Ο προηγούμενος πώς τα βρήκε, νομίζεις? Δεν είναι όλοι τυχεροί. Τι τύπους συνειδήσεως είναι τώρα αυτές? Ξαφνικά έγινες μητέρα Τερέζα. Νομίζω ότι ο μεγάλος θα κάνει δεκτή μια τέτοια συμπεριφορά? Αν δεν ήμασταν εμείς, θα ήταν κάποιοι άλλοι. Ναι, αλλά μέχρι ποιο σημείο είσαι ικανός να το φτάσεις? Σου έχω πει ότι έχω ξανασκοτώσει για το μεγάλο. Και θα το ξανακάνω αν χρειαστεί. Σε όποιον δεν πληρώνει ή σε όποιον θέλει να μου τη βγει. Έχουμε να κάνουμε μια στάση ακόμα, Για πού? Πάμε για κούρεμα. Είστε κλειστά, μήπως? Hey, Christo, where have you been, buddy? Where else? Putting my ass on the line. I would love to live your life just for one day to see what it looks like. Trust me, man, you won't like it. Όλο τις ίδιες μαλακίες λες. Κάτω να σε κουρέψω. Τα παιδιά είναι το Bronx. Ήρθαν μικροί στην Ελλάδα, μεγαλώσαμε μαζί. Τους ξέρω από τόσους δε. Actually, we're born in Toronto, but we used to work in the Bronx. Έχουμε πάρει μέχρι τις ίδιες γκόμενες μαζί, μην τον ακούς. Όχι και με τις ίδιες. Εσείς παίρνετε συνέχεια τις μέτριες, εμείς πέραμε τις καλές. Ναι, τώρα που το λες, η αδερφή σου ήταν πολύ μέτρια. What's up, buddy? Ο συνεργάτης μου. Μαζί τρέχουμε. Nice to meet you. Put your ass down, man. Okay, boss. Hey, can I get you anything? You like a coffee, beer, whiskey, a hooker? Μήπως υπάρχει κάτι για την ξηροδερμία? That's my guy, man. Hey, Gus, give him a treatment, man. All right, let's go. Πώς πάνε οι δουλειές στο μαγαζί? Όχι και τόσο καλά. Φέτος έπρεπε να δώσουμε πολλά στην εφορία. Ξέρω τι εννοείς. Είναι σαν τις σημερινές γκόμενες. Αντί να την πηδάς εσύ, σε πηδάει αυτή, Άστα, Χρήστο, τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Και πρόκειται να γίνουν πολύ πιο άσχημα. Λυπάμαι που στο λέω, αλλά σήμερα δεν ήρθα μόνο για κούρεμα. I got everyone να με πιέζουνε, man. Just take it easy. Πόσο καιρό γνωριζόμαστε, Τόνι? What? Σε ρωτάω, πόσο καιρό γνωριζόμαστε? I don't know, maybe 20, 25 years. Όλα αυτά τα χρόνια δεν σας πρόσεχα. Όταν μπλέκατε σε κολοϊστορίες δεν ήμουν εκεί για να σας ξεμπλέξω? Ήμουν ή δεν ήμουν? Ήσουνα. Είστε οι μόνοι που δεν πληρώνετε προστασία. Και αυτό γιατί είμαι εγώ στη μέση. Αυτή τη στιγμή τα πράγματα άλλαξαν. Ο μεγάλος θέλει να μπείτε στη λίστα. Έχω για σένα κάτι πολύ καλό. Νάντια. Isn't she a beauty? Η κοπέλα είναι πρώτο πράγμα, first class.
Εγώ όμως δεν ήρθα για διασκέδαση εδώ. Get the fuck out. Gus, come here, please. Listen, Chris. This is an address of an abandoned house. Ο ιδιοκτήτης του έχει πολλά χρήματα και κοσμήματα εκεί μέσα. Φοβάται μην χρεοκοπήσουμε και τα χάσει από τις τράπεζες, ο μαλάκας. Λοιπόν, με αυτά ξεχρώνουμε το αφεντικό σου και τα υπόλοιπα τα μοιραζόμαστε εμείς. Εννοείς εμένα και το συνεργάτη. Just get the money in the jewelry. We'll find out a way how to split it. Λοιπόν, για να το ξεκαθαρίσουμε, τα πρώτα λεφτά πάνε στο μεγάλο. Ό,τι περισσέψει το μοιραζόμαστε μεταξύ μας. Αλλιώς κάντε τη δουλειά μόνοι σας. Okay, we got a deal, buddy. Όχι ακόμα. Έχω κάτι τελευταίο. Την καστανή, φίλε, θα την πάρεις εσύ ή εγώ? Εγώ είμαι εντάξει. Οκ, στείλε μου την καστανή και είμαστε εντάξει. Nadia, come over here. We got a deal. We got a deal, buddy. Take care. Λοιπόν, είναι σημαντική η στάση του σώματος στα πόδια σου. Έτσι, όχι έτσι, φέρε μπροστά το πόδι, μπροστά. Έτσι, ωραία. Πάμε τώρα, κοίταξε κάτω, ισορροπούμε στα πόδια. Έτσι, βλέπεις. Ωραία, τώρα σήκωσε τα χέρια ψηλά, εδώ. Βλέπεις. Τώρα θέλω με το δεξί σου χέρι να σφίξεις τη γροθιά σου, να την πας κάτω και να χτυπήσεις πάνω, έτσι, κοίταξε με. Κάνε το και εσύ μαζί μου, έλα. Ωραία. Αυτή η κίνηση λέγεται uppercut. Πάμε να δούμε τώρα μια άλλη κίνηση. Πάλι με το δεξί σου χέρι, κρατάς το αριστερό σου χέρι ψηλά για να προστατεύεις το κεφάλι σου και πάμε έτσι, κοίταξε με. Αυτή η κίνηση λέγεται direct. Πάμε μαζί. Ωραία. Όταν προετοιμάζεις την κίνηση παίρνεις εισπνοή και όταν την κάνεις εκπνέεις. Πάμε μαζί. 3 φορές. Πάμε πρώτα με uppercut. Έλα. Εδώ ρε! Τι λες, να τον αφήσουμε να δούμε τι θα γίνει? Έχω λεφτά, θα σας πληρώσω. Από το έχεις μέχρι να μας πληρώσεις μεσολαβεί μια απόσταση, δεν νομίζεις? Σιγάρα, παιδιά, δεν κάνει έτσι ο κόσμος. Τι εννοείς ρε, δεν κάνει έτσι ο κόσμος? Ότι δεν είμαστε πολιτισμένοι? Άμα τον πιέσεις κι άλλο θα πέσει. Περίμενε. Άντε ρε μια ώρα. Σήκωσε τον. Θα τα πούμε πάλι τον άλλο μήνα. Αν μου ξανακάνεις το δύσκολο, θα φροντίσω προσωπικά να πέσει από μεγαλύτερο ύψος. Συνεννοηθήκαμε? Εντάξει, ρε παιδιά, άνθρωποι είμαστε, λάθη κάνουμε. Φρόντισε μην πας από λάθος λοιπόν την άλλη φορά. Τι θα κάνεις το βράδυ? Έχω κανονίσει. Θα πάω θέατρο. Γιατί γελάς? Όπως τη βρίσκει ο καθένας. Πάλι εσύ. Ναι, μου άρεσε το έργο την προηγούμενη φορά και είπα να ξαναέρθω. Χαίρομαι που έχουμε θαυμαστές. Ελπίζω να πεινάς. Γιατί το ελπίζεις? Γιατί έχω κλείσει τραπέζι σε ένα πολύ ωραίο μέρος.
μου έχεις πει όμως κάτι ακόμα για σένα. Τι θέλεις να μάθεις? Τι δουλειά κάνεις? Δουλεύω σε ένα γυμναστήριο που κάνουν και προπόνηση για box. Είσαι προπονητής? Όχι. Περισσότερο βοηθάω αυτούς που γυμνάζονται, καθαρίζω το γυμναστήριο, κάνω συντήρηση στα όργανα, τέτοια πράγματα. Είναι πολλοί αυτοί που προπονούνται για box? Ναι, είναι κάποιοι, όχι πολλοί όμως. Οι πιο πολλοί έρχονται για να κάνουν γυμναστική, βάρη. Θέλει κότσια το box. Παλιά όταν ήμουν μικρός έπαιζα κι εγώ. Είχα παίξει μάλιστα και σε αγώνες. Όλοι τότε μου έλεγαν να ασχοληθώ επαγγελματικά, αλλά τελικά τα παράτησα. Γιατί? Δεν είχες τα κότσια? Συγγνώμη, δεν έπρεπε να το πω αυτό. Όχι, εντάξει. Ήταν λογικό να μου κάνεις αυτή την ερώτηση. Οι λόγοι ήταν οικογενειακοί. Έχασα τον πατέρα μου από μικρός και έπρεπε να βρω δουλειά. Το γυμναστήριο ήταν κάτι που μου έδινε χρήματα και παράλληλα ήμουνα και κοντά στο χώρο μου. Έστω και με αυτόν τον τρόπο. Εσύ δεν μου είπες πώς είναι η ζωή μιας ηθοποιού? Εξαιρετική. Παράτησα από πολύ μικρή την γαλλική φιλολογία για να ασχοληθώ με κάτι που μου άρεσε υπερβολικά. Ήσουν δηλαδή καθηγήτρια γαλλικών? Μπορείς να το πεις και έτσι. Για πες μου κάτι στα γαλλικά. Όχι τώρα. Πες μου, θέλω να ακούσω. Je peux pas te dire quelque chose maintenant. Και τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν μπορώ να σου πω κάτι τώρα. Μερικές φορές νιώθω ότι στην αληθινή ζωή είναι σαν να μην είμαι ο εαυτός μου. Και ο πραγματικός μου εαυτός να είναι μόνο αυτός που είναι πάνω στη σκηνή. Δηλαδή, αν κάτσεις και σκεφτείς, χάνουμε το χρόνο μας με ανούσια πράγματα, κάνουμε λάθος επιλογές και τελικά έχουμε βρεθεί να κάνουμε τελείως άλλα πράγματα από αυτά που θέλουμε. Τι διαφορετικό δηλαδή θα έκανες άμα μπορούσες? Θα πήγαινα να ζήσω στη Νέα Υόρκη. Και ας έκανα εκεί 100 άσχετες δουλειές. Τουλάχιστον θα ήμουν πιο κοντά στο όνειρό μου. Δηλαδή? Να έπαιζα στο Broadway. Σε ένα θέατρο τεραστίων διαστάσεων. Όπου θα έρχονται να μας δουν από όλο τον κόσμο. Ξέρεις γιατί λένε τη Νέα Υόρκη το Μεγάλο Μήλο? Ξέρω εγώ, γιατί όλοι έχουν από αυτά τα iPad, iPhone. Σταμάτα! Βαρέθηκα να κάνω τα ίδια πράγματα. Θα ήθελα η ζωή μου να έχει περισσότερη περιπέτεια και πάθος. Ωραία μου ακούγονται όλα αυτά. Εσύ δεν μου έχεις πει ποιο είναι το όνειρό σου. Φαντάζομαι τα πράγματα έχουν πάρει ήδη μια σειρά για μένα. Ξέρεις, μετά από κάποιο καιρό, σταματάς να σκέφτεσαι αυτά που ονειρεύεσαι, αυτά που θέλεις να σου συμβούν και το μόνο που σε ενδιαφέρει είναι πώς θα επιβιώσεις. Αυτό είναι ακριβώς που δεν θέλω. Πάντως να σου πω, αν αλλάξεις γνώμη, δέχομαι να σε πάρω στη βαλίτσα. Θα το έχω υπόψη. Νομίζω έρχεται πόρα. Θες να πηγαίνουμε σιγά σιγά? Ναι. Καλή ιδέα. Άμυνα. Ωραία. Ξανά. Άλεξ, έλα εδώ γρήγορα. Του μάθαινα κάποιες κινήσεις. Δεν νομίζω να σας έχω δώσει άδεια να περνάτε χρόνο με το γιο μου. Έτσι και ξανασυμβεί θα σας καταγγείλω στην αστυνομία. Μαμά δεν μου έκανε τίποτα. Εσύ μη μιλάς, θα τα πούμε σπίτι, εντάξει. Ήθελα απλά να βοηθήσω.
Ευχαριστώ, αλλά δεν θέλουμε τη βοήθειά σας. Αρκετά προβλήματα έχουμε στο κεφάλι μας. Πάμε έτοιμα. Ωραία. Έλα και εσύ. Τι θες, φίλε? Ψάχνω το δάσκαλο. Τι το θες? Έφυγε, είχε κάποια δουλειά. Δεν θα επιστρέψει. Έμαθα ότι μίλησες άσχημα και τον έχεις πικράνει. Ναι, το ξέρω. Άκου, η καρδιά του πυγμάχου να ξέρεις ότι αντέχει πολλά χτυπήματα. Μελανιάζει, ματώνει, αλλά την άλλη μέρα είναι πάλι καλά. Άμα τον δεις, πες του ότι τον έψα. Άκου, Γρηγόρη, αν χρειαστεί να κάνεις κάποια προπόνηση, μπορεί να έρθει στα κλειδιά, ξέρεις που είναι. Πάμε, Καλή. Ποια Η πίτσα, βρε, μαλάκα. Έχω φάει καλύτερη. Τι θα γίνει τελικά? Πούστη. Το ξέρω θα γίνει έτσι. Τι εννοείς? Πήραμε εμείς όλο το ρίσκο για να πάρει τα λεφτά αυτός ο Πούστης, κατάλαβες? Δεν πήρε όλα τα λεφτά. Ναι, ξέρεις γιατί δεν τα πήρε όλα. Γιατί είχα προβλέψει ότι θα γίνει αυτό. Αν δεν είχα πάρει και τα εξτρά μετρητά που φώναζες, τώρα θα μας είχε μείνει μία. Άφησε με εδώ, θα συνεχίσουμε τα πόδια. Το ξέρεις ότι δεν μπορείς να έρχεσαι εδώ. Η μητέρα σου το έχει απαγορεύσει. Α, εσύ το έχεις απαγορεύσει. Δεν έχει σημασία τι λέω εγώ. Δεν είμαι εγώ πατέρα σου για να αποφασίζω. Μισώ τον πατέρα μου. Όλα μιλάει άσχημα στη μητέρα μου και της φωνάζει. Θα πρέπει να μάθεις να το αντιμετωπίζεις. Δεν σε ενδιαφέρει δηλαδή. Λυπάμαι, αλλά δεν είναι δικό μου πρόβλημα. Πάρτα. Να συνεχίσεις μόνος αυτά που σου μάθα. Έχεις πολλές δυνατότητες να γίνεις πολύ καλός στο μέλλον. Δεν τα θέλω.
Δεν έπρεπε να τον πιέσεις τόσο πολύ. Ήξερε τους κινδύνους. Ήξερε τους κινδύνους. Ναι. Παράπλευρη απώλεια. Γνώριζε πως έχει κατάσταση από την αρχή. Εξάλλου είμαστε μαζί σε αυτή την ιστορία από την αρχή. Μην το ξεχνάς. Και μην μου κάνεις εμένα κηρύγματα περί ηθικής. Αυτή είναι η φύση της δουλειάς μας. Υπάρχει κάτι που δεν σου έχω πει. Αυτό που κάνω σαν δουλειά δεν είναι μόνο το γυμναστήριο. Τον τελευταίο καιρό δουλεύω για έναν τύπο που είναι το Κογλύφος. Με στέλνει και εισπράττω από αυτούς που έχουν δανειστεί. Έχεις σκοτώσει ποτέ κανέναν? Όχι. Τότε πώς τους ζητάτε και σας δίνουν πίσω τα λεφτά? Τους απειλούμε συνήθως και αυτοί τα δίνουν. Το θεωρείς σωστό αυτό που κάνεις? Γιατί η πολιτική είναι καλύτερη δηλαδή? Το ίδιο κάνουν και αυτοί. Απλώς φοράνε καλύτερα κουστούμια. Δεν το πιστεύω. Ποιο πράγμα? Δεν το πιστεύω ότι έχω μπλέξει σε μια τέτοια περίπτωση. Άσε με. Σε παρακαλώ. Άσε με να σου εξηγήσω. Δεν θέλω να έχω καμία άλλη σχέση μαζί σου. Και ό,τι άκουγα προχθές στην τηλεόραση για έναν τύπο που είχε μπλέξει με ένα τοκογλύφο. Και μετά, μόνο που δεν τον σκότωσαν. Ευτυχώς άκουσα κατάφερε να βρει τα χρήματα και να τους ξεπληρώσει. Αυτοί που δανείζονται δηλαδή και δεν έχουν να ξεπληρώσουν είναι καλύτεροι. Το θεωρείς σωστό αυτό? Υπάρχει κι άλλος τρόπος να βρει κάποιος λύση στα πράγματα. Εγώ δεν συμφωνώ με αυτόν. Και απορώ πως συμφωνείς εσύ. Ώστε αυτό ήταν λοιπόν. Έτσι απλά. Λυπάμαι, αλλά δεν θέλω να ζήσω τέτοια ζωή. Αυτό που κάνω δεν μου αρέσει. Όταν το ξεκίνησα το έβλεπα σαν μια πρόκληση. Σαν μια περιπέτεια. Αυτό δεν μου είπες? Ότι ήθελες να νιώσεις μια περιπέτεια? Δεν είναι το ίδιο, μην το συγκρίνεις. Τώρα το βλέπεις ακόμα σαν περιπέτεια? Όχι. Με έχει κουράσει. Το κατάλαβα αυτό όταν γνώρισα εσένα. Ωραία τότε. Πάμε να ζήσουμε μαζί στη Νέα Υόρκη. Να κάνουμε μια καινούρια αρχή. Να αλλάξουμε τη ζωή μας. Παράτα την αυτή τη δουλειά. Παράτα την αν θες να είμαστε πραγματικά μαζί. Δεν είναι τόσο απλό. Δεν μπορώ να το κάνω, τουλάχιστον όχι τώρα. Τότε πότε? Δουλεύω αρκετά χρόνια σε αυτό το τύπο. Δεν μπορώ να πάω έτσι ξαφνικά και να του πω ότι τα παρατάω. Τώρα ποιος λέει ψέματα σε ποιον? Δεν είναι απλά ότι δεν θέλω να ζήσω μια τέτοια ζωή. Δεν μπορώ. Το έχω ζήσει παλιότερα. Είχα σχέση με έναν τύπο που δούλευε μπράβος. Συνέχεια έμπλεκε σε καυγάδες. Κάθε βράδυ ανησυχούσαν θα γυρίσει ζωντανός ή όχι. Λυπάμαι, αλλά έχω υποσχεθεί στον εαυτό μου ότι δεν θα ξανακάνω το ίδιο λάθος δεύτερη φορά.
Ένα, δύο. Έτσι, έτσι, έτσι. Ένα. Έλα, ψηλά τα χέρια. Ένα, δύο. Έτσι, έτσι. Θα τα θυμάσαι ό,τι σου λέω. Ένα, δύο. Έλα. Ωραία. Όπα. Έλα. Έλα. Χαμηλά τους αγώνες, άμα πας καμία τέλειωσες. Θα θυμάσαι αυτά που σου λέω. Έλα, δύο. Έτσι. Ένα. Έλα. Έτσι. Ένα, δύο. Ένα. Έλα. Ωραία. Πήγες πίσω. Καλά ήταν εσύ. Αύριο πάλι. Δάσκαλε. Έλα. Καλή συνέχεια. Για γάνα, να είσαι καλά. Ήσουν λίγο απότομος με το μικρό. Έτσι πρέπει να κάνεις με τους νέους, αλλιώς δεν ακούνε. Αυτό λείπει από τους νέους. Η πειθαρχία. Γιώργο, είναι για ώρα αύριο, έτσι. Έγινε, δάσκαλε. Άντε, για χαρά. Κι εγώ δεν είχα πειθαρχία. Γι' αυτό κατάληξες εκεί που κατάληξες σήμερα. Τι θες να πεις, δηλαδή? Άστο, δεν αξίζει τον κόπο. Όχι. Θέλω να τα ακούσω. Είσαι ένας αποτυχημένος, ρε. Αυτό ήθελες να ακούσεις. Ένα χαμένο κορμί. Χειρότερο από τους αλήτες εκεί έξω στον δρόμο. Και ξέρεις γιατί, Δεν κατάλαβες, αγόρι μου. Θα μ' ακούσεις τώρα. Τι ήρθες να κάνεις εδώ, ρε? Ελεημοσύνη θέλεις, συγχώρεση? Δεν θα βρεις τίποτα εδώ μέσα. Σου δώσα τη γαμμένη την ευκαιρία σου πριν από χρόνια και εσύ τι έκανες? Πήγες και βρήκες το χειρότερο μαλάκα για να δουλέψεις. Πώς με είπες προάλλες, ανήμπορο γέρο? Εγώ όμως έχω αρχίδια, Αγωνίζομαι εγώ για αυτό που θέλω. Και το πετυχαίνω αυτό που θέλω. Δεν έκανα τίποτα για τα λεφτά, ποτέ μου. Το πιασες? Άντε, ξεκουμπήσεις τώρα και να μην σε ξαναδώ στα μάτια μου. Δεν έχω καλό προαίσθημα γι' αυτό. Γιατί το λες αυτό? Δεν ξέρω. Πρόσεχε πάντως. Δεν νομίζω ότι θα το χρειαστούμε αυτό εδώ. Ο Τζόνι που είναι? Μας τέλειωσε? Αφού το ξέρετε ότι ο μεγάλος αλλάζει πρόσωπα τελευταία στιγμή. Είστε σίγουροι ότι είναι εκεί μέσα αυτό που ψάχνετε? Φαίνεται εντελώς εγκαταλελειμμένο. Αυτές τις πληροφορίες έχουμε. Και τι ψάχνουμε να βρούμε? Ένα μπαούλο μπαμπού. Αυτός είναι ο κρυμμένος θησαυρός για σήμερα. Ωραία. Ας μην χάνουμε λοιπόν χρόνο. Μετά από σας. Πήγαινε εσείς από εκεί, θα πάω από εδώ.
Για βοήθησέ με λίγο. Μπίνγκο! Κοίτα να δεις που ένα δίκιο τελικά ακόμα θες, Τι τρέχει? Παίρνω αυτό που ανήκει στην επιχείρηση. Νόμιζα ότι είχαμε μια συμφωνία εδώ πέρα. Ο Μάρκος το ξέρει ότι αυτονομήθηκες. Δεν κατάλαβες καλά. Εκείνος με έστειλε. Γιατί? Γιατί δεν θα παίρνανε ποτέ το μερίδιό μας. Εσείς δεν θέλατε να επενδύσετε σε εκείνο το εμπορικό κέντρο. Σου φαίνομαι για επενδυτής. Μια στιγμή. Μπορούμε να τα κανονίσουμε μεταξύ μας. Δεν μπορούμε να κανονίσουμε τίποτα άλλο πια μεταξύ μας. Έχω εντολή από το μεγάλο. Κατάλαβα. Έπρεπε να σιγά καθαρίσει όταν είχα την ευκαιρία. Σβήσε! Γραμμιόλι! Κάνε λίγο υπομονή, σε πάω στο νοσοκομείο. Δεν είναι σοβαρό. Εσύ είσαι εντάξει? Όχι, δεν είμαι καθόλου εντάξει. Τίποτα από όλα αυτά δεν έπρεπε να γίνει. Έπρεπε να το τσαντήσεις τον τύπο και να βγάλεις και εμένα εκτός. Τι κάνεις, είσαι τρελός. Πας να μας σκοτώσεις τώρα. Πολλά τα δάνεια για μένα, Γκρέγκ. Αυτό εδώ πρόκειται να πληρωθεί άμεσα. Μην μιλάς άλλο. Μην μιλάς, θα σε πάω στο νοσοκομείο. Ξέρεις τι ήθελα να γίνω όταν ήμουν μικρός? Τι θες εσύ εδώ? Θυμάμαι από την εποχή που με προπονούσες ότι σου άρεσε να κάνεις τη βόλτα σου εδώ κοντά. Τώρα δεν είναι το ίδιο. Τα πράγματα έχουν γίνει πολύ πιο επικίνδυνα. Τις προάλλες μαχαιρώσαν ένα νεαρό στο παρακάτω στενό. Ο κόσμος έχει γίνει σκληρός, απαθής. Εσύ καταλαβαίνεις καλά τι εννοώ, έτσι? Εμένα όμως μου αρέσει να συνεχίζω τις βόλτες μου. Με κάνει να νιώθω πιο ελεύθερος και σκινδυνεύω μερικές φορές. Εσύ, φαντάζομαι δεν είσαι περαστικός, έτσι? Όχι. Ήρθα να σου ζητήσω συγγνώμη. Για ποιο πράγμα? Για όλα. Παράτησα κάτι που αγαπούσα πολύ και κατέληξα να κάνω κάτι που μισώ. Όσες φορές προσπάθησες να μου δείξεις το σωστό δρόμο, δεν σ' άκουσα. Χαράμισα τη ζωή μου, είχες δίκιο. Ξέρεις, μερικές φορές κάνουμε πράγματα που οι άλλοι δεν περιμένουν να κάνουμε. Είναι όμως πράγματα που αλλάζουν όλη μας τη ζωή. Το βλέπεις αυτό εδώ το σημάδι? Αυτό δεν το έχεις από τότε που έχεις γεννηθεί? Όχι, αν και έτσι νομίζουν περισσότεροι. Πριν από χρόνια αγόρασα ένα αυτοκίνητο. Και νόμιζα ότι είναι μαγιά να κάνεις κόλπα και να τρέχεις στους δρόμους. Ήθελα να ρίξω και μια γκόμενα. Μια μέρα λοιπόν που έβρεχε, μου φύγε τελείως το αυτοκίνητο. Έφερα 4 τούμπες και πετάχτηκα έξω. Το αυτοκίνητο τσαλακώθηκε.
Εγώ όμως δεν έπαθα τίποτα, εντάξει. Από τα νεύρα μου όμως έριξα μια γροθιά με όλη μου τη δύναμη στο τσαλακωμένο καπό του αυτοκίνητου. Ούτε κι εγώ δεν ξέρω πόσο αίμα έχασα εκείνη τη νύχτα. Και όταν πια με ράψανε, μου είπανε πως δεν θα ξαναπαίξω box. Νόμιζα πως η ζωή μου τέλειωσε. Μέχρι που άρχισα να προπονώ. Ήταν αυτό που μου έδωσε πάλι το νόημα στα πράγματα. Ήθελα να βοηθήσω παιδιά που έχουν τη σπίθα να τα καταφέρουν. Όταν όμως έφυγες εσύ, κατάλαβα ότι είχα αποτύχει. Δεν απέτυχες. Χάρη σε σένα έφτασα εκεί που έφτασα. Δεν το συνέχισες όμως. Είχα τους λόγους μου. Δεν είχαν να κάνουν με σένα. Τι μου λες? Είσαι καλά? Θέλω να σου ζητήσω μια χάρη. Τι χάρη? Θέλω να τους δώσεις σε κάποιους ανθρώπους. Θα μου πεις συμβαίνει. Πρέπει να τελειώσω με έναν ανεξόφλητο λογαριασμό. Γρηγόρη! Θυμάσαι τι σου είπα να κάνεις όταν σε στριμώχνουν? Τα χέρια ψηλά και ένα δυνατό κροσέ με το δεξί. Με πήρες πριν τηλέφωνο? Θέλεις ακόμα να πας στη Νέα Υόρκη? Τα παρατάς δηλαδή? Ναι. Πού ξέρω ότι μου λες αλήθεια και δεν μου το λες απλώς για να με καθησυχάσεις? Θέλω να κάνω μια καινούρια αρχή μακριά από εδώ. Πρέπει να ξέρω όμως ότι θα είσαι μαζί μου. Μαζί σου είμαι. Είσαι σίγουρη? Ναι. Πού είσαι τώρα? Στο κλαμπ που είχαμε έρθει την προηγούμενη φορά όταν είχες έρθει κι εσύ. Ωραία. Περίμενε εκεί. Σ' αγαπάω. Κι εγώ.
Είσαι πολύ όμορφη απόψε. Τι έργο πας να δεις? Ριγκολέτο. Είναι αυτός ο τύπος που τα βάζει με το αφεντικό του? Το Δούκα της Μάντοβ εννοείς. Ένα σκληρό ηγεμόνα, πολύ γυναικά και επιπόλαιο, που του αρέσει να ελέγχει τα πάντα. Αλήθεια, γιατί ρωτάς? Εσένα δεν σε ενδιέφερε ποτέ η όπερα? Στο που μου. Δεν μ' αρέσει η όπερα. Είναι πολύ σκληρή. Σχεδόν πάντα κάποιος σκοτώνεται στο έργο. Προτιμώ κάτι που να έχει happy end. Τι θέλεις? Τον τελευταίο καιρό υπάρχει μια ένταση μεταξύ μας. Ίσως να οφείλεται στο γεγονός ότι είμαι λίγο απόμακρος. Θέλω να γυρίσεις κοντά μου. Και η Σελένα? Μόνο εσύ υπάρχεις για μένα. Καμιά άλλη. Έτσι απλά? Έτσι απλά. Και όταν με βαρεθείς θα αρχίσει πάλι η ίδια ιστορία. Θα βρεις κάποια άλλη, όπως και την περασμένη φορά. Αυτό δεν κάνεις πάντα? Χρησιμοποιείς τους ανθρώπους, παίρνεις αυτό που θέλεις και μετά τους πετάς. Δεν σου κρατάω όμως κακία. Απλά εγώ κουράστηκα. Δεν αντέχω άλλο. Δεν είμαι πια κοριτσάκι. Η ζωή περνάει γρήγορα. Έχω ανάγκη να βρίσκομαι με ανθρώπους που με κάνουν και νιώθω όμορφα. Το ίδιο θέλω και για σένα. Αλήθεια σου λέω. Θα φύγω, Μάρκο. Θα πάρω και το παιδί μαζί. Δεν ζητάω τίποτα άλλο από σένα. Κανείς δεν θα πάρει το παιδί το δικό μου. Θα σταματήσω αφεντικό. Φρόντισε να είναι η τελευταία παράσταση που θα δει. Τι? Ή με κάνεις να πω 2 φορές το ίδιο πράγμα. Άκουσες! Τόσο καιρό έκανα τις βρωμοδουλειές σου. Γιατί? Για τα λεφτά. Δεν το καταλαβαίνεις. Όλα για τα λεφτά γίνονται. Ο συνεταίρος σου είχε αρχίσει να γίνεται άπλιστος. Και άρχισε να παρασέρνει και εσένα. Πάντα δεν σας φρόντιζα καλά. Δεν είχατε δουλειά για να βγάζετε χρήματα. Παίρναμε το μικρό κομμάτι της πίτας πάντα. Μας χρησιμοποίησες. Όπως έκανες και με τη ληστεία. Σου έχω πει ότι έχω επενδύσει τα χρήματά στο νέο εμπορικό κέντρο που θα ανοίξει. Για δικό σου λογαριασμό όμως. Δεν είχε σκοπό να μας δώσεις το μερίδιό μας. Πόσα λεφτά θέλεις? Θέλω μια απάντηση. Γιατί σκότωσες τον πατέρα μου? Γιατί? Μου χρωστάγει λεφτά. Πώς νομίζω ότι είσαι μεγάλος όλα αυτά τα χρόνια? Εγώ του είχα δανείσει για να ανοίξει το μαγαζί που είχε. Και αντί να μου δώσει το ποσοστό μου, άρχισε να μ' αγνοεί. Του έδωσα πολλές ευκαιρίες. Αλλά δεν ήθελε να μ' ακούσει. Τότε έστειλα τον Κανέλο ένα βράδυ. Να του μιλήσει αφού πρώτα είχε παίξει το καζίνο. Τον κυνήγησε με τα μάξι. Και όταν δεν σταμάτησε, πυροβόλησε το λάστιχο. Χωρίς να υπολογίσει ότι θα είχαν τον έλεγχο και θα έπεφτε στον κρεμό. Ήταν ατύχημα, Γρηγόρη. Αν ήξερα ότι είχες κάνει όλα αυτά, θα δούλευα ποτέ για σένα. Με χρειαζόσουν, Γρηγόρη. Χάρη σε μένα έγινες αυτό που είσαι. Δεν το καταλαβαίνεις? Όλα τέλειωσαν τώρα. Δεν θα ξαναδουλέψω για σένα. Θα φύγω μακριά. Και άμα ψάξεις να με βρεις, θα γυρίσω και θα σε σκοτώσω. Το κατάλαβες? Το ξέρεις ότι μπορείς να πεις να φύγεις?
Γρηγόρη! Γρηγόρη! Καλησπέρα. Τι θα πάρετε? Έπρεπε να μου είχε πει ότι έχεις τα πιο ωραία μάτια. Ποιος? Κανείς άλλος δεν είχε τέτοιο πείσμα σαν γι' αυτόν. Έκανε κάποιες λάθος επιλογές, αλλά πάντα πάλευε να κάνει το σωστό. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείτε. Αυτό είναι για σένα. Δεν κάθεσαι καλύτερα, κοπέλα. Κάτσε. Ελπίζω να μην διαβάζεις αυτό το γράμμα αυτή τη στιγμή και να είμαστε κάπου και να σου μαθαίνω πώς να βαράς σωστά γροθιές. Αν το διαβάζεις παρόλα αυτά σημαίνει ότι τα πράγματα δεν πήγανε όπως τα σχεδίασα. Έχω βάλει κάποια χρήματα μέσα στο φάκελο που πρέπει να καλύπτουν τα εισιτήριά σου καθώς και να μείνεις και κάποιο διάστημα στη Νέα Υόρκη. Πέρασα πολύ καιρό κάνοντας κάτι που δεν μου άρεσε. Μην κάνεις κι εσύ το ίδιο λάθος. Άρπαξε την ευκαιρία και φύγε. Πήγαινε να παίξει σε παράσταση στο Broadway και άφησε τους όλους άφωνους. Είχες δίκιο. Έπρεπε να τα είχα παρατήσει όταν μου το ζήτησες εκείνη τη μέρα που πήγαμε στην παραλία. Λίγες ήταν οι φορές που ένιωσα ότι ήμουν πραγματικά ο εαυτός μου. Και αυτό συνέβη μετά από πολύ καιρό. Έλα, Νεφέλη. Περιμένει κόσμος. Όταν εμφανίστηκε το μόνο καλό πράγμα στη ζωή μου. Εσύ. Χτύπα! Έλα, χτύπανε! Έτσι, δυνατά, μπαίνει. Στο δεξί σου, έλα! Δώσε έτσι, για να μπαίνει. Έλα, μην τα παρατάς, ρε πάρα! Συνέχισε, μην τα παρατάς, έλα!
There's a gate in your mind that leads to the other side. When you find it, beware. Once its threshold you pass, once you open up your eyes, you'll be changed forever. Are you really ready for the answer? Or you rather wander in the dark? All your life you waited for this revelation. All your life you worked towards your activation. Now you are free to transform your reality. Down the rabbit hole, there's a key to your creation. To your creation. Many words to discover, many secrets to uncover. This is how it began.